Γεια σας, το όνομά μου είναι Αλφρέδο Σαλαμπέρτ. Είμαι αγρότης εδώ και πάνω από 20 χρόνια. Καλλιεργώ διάφορα είδη φρούτων συμπεριλαμβανομένων των αχλαδιών. Έχω 3 παιδιά, 8, 4 και τη μικρή Μαρία, σχεδόν 2 ετών. Στην οικογένειά μου και σε μένα μας αρέσει να ζούμε σε αυτό το περιβάλλον, γιατί προσφέρει εξαιρετική ποιότητα ζωής στα παιδιά. Προσπαθώ πάντα να παίρνω προϊόντα άριστης ποιότητας και εργάζομαι συχνά για την Nestlé. Είναι ιδιαίτερα απαιτητική και αυτό είναι κάτι που με παρακινεί ιδιαίτερα. Ως γονέας, για τη διατροφή των παιδιών μου, ζητώ υγιεινές τροφές και τα καλύτερα φυσικά υλικά. Γι' αυτό, όταν ανοίγουμε ένα βαζάκι, αυτό που περιμένουμε είναι μια 100% φυσική τροφή, σαν να τη φτιάξαμε εμείς οι ίδιοι στο σπίτι. Η φυτεία μου είναι κατάλληλη για την διατροφή των βρεφών, διότι βρίσκεται σε ένα φυσικό περιβάλλον αρκετά απομονωμένο από τις πόλεις και τους δρόμους, προς αποφυγή της ρύπανσης. Για τη βρεφική διατροφή χρησιμοποιούνται κυρίως αχλάδια Williams, επειδή έχουν καλής ποιότητας πολτό, καθώς και αρώματα και γεύσεις που τα κάνουν να ξεχωρίζουν από τα άλλα. Έτσι επιτυγχάνουμε ένα καλύτερο βαθμό ορίμανσης και ακόμα περισσότερη ποιότητα, γεύση και αρώματα. Η γεωτεχνική και η Nestlé κατά κανόνα συνεργάζονται συντονισμένα, ώστε να πετύχουν τη βέλτιστη ποιότητα των φρούτων, δεδομένου ότι προορίζονται για βρεφική τροφή. Γιατί αυτό που θέλουμε είναι να επιτύχουμε σχεδόν μηδενικά επίπεδα καταλήπων και σε πολλές περιπτώσεις μηδενικά. Ποτέ δεν έχουν απορρίψει τη σοδιά μου και είμαι υπερήφανος γι' αυτό, διότι αυτό σημαίνει ότι δουλεύω σωστά με βάση τα υψηλά πρότυπα και προδιαγραφές της Nestlé. Είμαι επίσης πολύ χαρούμενος που τα αχλάδια μου χρησιμοποιούνται σε βαζάκια φρούτων και που θρέφουν τις μελλοντικές γενιές, μεταξύ αυτών και τα παιδιά μου, βλέποντάς τα να μεγαλώνουν υγιή και δυνατά.